Ποιος είναι δίπλα σου? Ο Χαμπής. Ωραία. Ρε μας σοβαρό μιλάτε ρε. Ποιος είπε πριν ο Πανίκος ότι Ποιος είπε, εξήγησε σκάσε, τις ομάδες αντιπρόεδρος της ΑΙΚΟΥ. και είπε στις ομάδες που ήταν και ήταν πολλά καλός και Αυτά, έκαμε εκείνο και πρωταθλήματα. μόνο αυτά τίποτα άλλο. Ένα θείο. Ο οποίος μοιράζεστε το ίδιο κεφάλι. Μοιράζεστε το ίδιο και... Πάνε άλλοι, δεν ξέρω. Όχι, πάνε εσύ! Βοήθαμε λίγο ρε. Έχετε το ρε μπρατζέ. Βάλω να σου πει, Να ρε. μπορώ να σου πω άλλο. Το λοιπόν, είναι πρώτη στην Κύπρο. Ποια? Τον Μπεκ. Είσαι καθηγητής στο Η όνομα Ομόνια. του Α. Ούλο. Το Κένινγκ Μπερκ. Εντάξει, ο Λάντεση. Εγώ ποιος είμαι? Ο Σαβίδης. Ροκφέλλας, Χρήστος Σαβίδης. Ροκφέλλας. Ρε βάλαν το όνομα του. Παιδιά έβαλαν του το όνομα του ρε. Αυτή είναι πολύ Ο δύσκολη! Κωστής. Κωστής! Ναι ρε, μεσλάβε μου, ρε, πάμε ρε. Εξευτελιστήκαμε. Ποιος εμαράζωσαμε νουλί που έφυγε? Ποιος? Ο Εκπολό. Που τη Τέλος, δίνω. τέλος, Πώς σου φάνηκε? τέλος.